Καλάζνικοφ και Μπράουνινγκ για πάρτι της επίγρα. Κι όπου κι αμπάω θα κρατώ διπλή τη γεμιστήρα. Αντίθαση κι αντάρτησα. Αντίθαση κι αντάρτησα. Η Κρήτη παραμένει. Με ένα πιστόλι. Με ένα πιστόλι κάθε χρωστέκι και περιμένει. Γεια σου Συριγάδο. Κρήτη. Βλέποντας τις τρύπιες πινακίδες, οι επισκέπτες του νησιού κοιτάζουν απορριμμένοι. Για τους ντόπιους όμως αποτελούν σημάδι για την εξάσκησή τους στα όπλα. Οι πινακίδες όμως είναι ένα μικρό μέρος της εικόνας για την οπλοχρησία στην Κρήτη. Το όπλο για τον Κρητικό είναι συνώνυμο της ελευθερίας και της περηφάνειας. Είναι η εκδήλωση χαράς σε κάθε γιορτή, αλλά και ένας τρόπος εκτόνωσης του δυναμικού τους χαρακτήρα. Επισκεφτήκαμε και εμείς στο νησί. Εκεί συναντήσαμε τον Γιώργο, έναν 20άρη γνήσιο Κρητικό. Του ζητήσαμε να μας μιλήσει. Ο μοναδικός όρος που έθεσε να μην υπάρχει κάμερα. Γιώργο, τι σε κάνει να βγάλεις το όπλο και να ρίξεις? Τις περισσότερες φορές κυριαρχεί το συναίσθημα της χαράς και της λύπης. Δηλαδή σε διάφορες εκδηλώσεις που γίνονται στην Κρήτη, σε βαφτίσεις, σε γάμους. Οι περισσότεροι λόγω χαρά ή λόγω λύπης και σε άλλες φορές που χάνουν σημαντικά τους πρόσωπα χρησιμοποιούν τα όπλα. Το πιστόλι θα μπορούσα να το βγάλω αν κινδύνευε η σωματική μου ακεραιότητα, δηλαδή αν κινδύνευε η οικογένειά μου, και μόνο αν κάποια στιγμή χτύπα ξύλο υπάρξει κάποιος πόλεμος και χρειάζεται να βγούμε όλοι με τα πιστόλια. Η οικογένειά μου, είπε. Η τιμή της οικογένειας κάνει το Κρητικό να βγάλει το πιστόλι και ίσως και να σκοτώσει. Τα θύματα από βεντέτες πολλά. Το 1988 ο Γιάννης Παπαδόσηφος σκοτώνει το φωνιά του γιού του μέσα στο δικαστήριο. Εγώ μόλις τον σκότωσα, έκανα κάτι μου σκαμίκι, όμως δεν μ' αφήκα να κάτσω γορφράκι, δικάστε μη θάνατο να τελειώνω. Πολλοί λένε ότι δεν ξέρουν πού μπορεί να έχει κρύψει το πιστόλι, γιατί λέει σε ελέγξανε. Το βάσο να πάρουν το πιστόλι. Οι Κρητικοί έχουν ένα ιδιαίτερο χαρακτήρα, που αυτός άλλωστε τους κάνει και ξεχωριστούς. Οι βεντέτες πλέον έχουν σχεδόν εξαλειφθεί. Τα όπλα όμως δεν έχουν συγγύσει. Η απορία μου προς τον Γιώργο είναι να φοβούνται την αστυνομία. Η αστυνομία τις περισσότερες φορές όταν δεν δίνεις λόγο να σε κυνηγήσουν, δεν σε ψάχνουν και άμα δεν δίνεις δηλαδή αφορμές δεν γίνεται να σε κυνηγήσουν ή να κάνουν κάτι περισσότερο. Δίπλωμα και άδεια κυκλοφορίας. Και ταυτότητες. Τούτη να τη δουλειά θα κάνουμε, κύριε αστυνόμε. Το τελευταίο καιρό, επειδή έχουν αυξηθεί οι περιπολίες και γενικότερα οι ελέγχοι, περισσότεροι τα φιλανάλα είναι και πάρα πολύ ένας μεγάλος αριθμός που κυκλοφοράνε μαζί με αυτά και αυτό είναι επικίνδυνο, πιστεύω. Είναι επικίνδυνο. Γιατί όμως? Για την τυχόν σύλληψή τους ή για τον τυχόν τραυματισμό τους? Όταν ξέρεις πότε το χρησιμοποιείς, πιστεύω ότι δεν υπάρχει μεγάλος κίνδυνος. Δηλαδή σε περιπτώσεις μέθης, εκεί υπάρχει κίνδυνος. Άμα το έχεις και ξέρεις πότε το χρησιμοποιείς, δεν υπάρχει κίνδυνος. Δεν είναι επικίνδυνο, ξαναεπισημαίνει. Τότε γιατί έχουν χαθεί τόσες ζωές? Η δικιά μου απορία. Το βράδυ πήγαμε στο πανηγύρι του χωριού. Ήταν όλα εκπληκτικά. Σε κάποια στιγμή παρατηρώ το λιράρι να αφήνει τη λύρα και το δοξάρι του. Την επόμενη μέρα στο καφενείο μου είπαν: ήταν έκφραση χαράς και ενθουσιασμού.
Όταν ο κριτικός βγάζει το όπλο του, το κάνει για τον ίδιο και όχι για να πουλήσει μαγιά στους γύρω του, όπως μου είπαν ότι νομίζουν οι ξένοι. Τους ρώτησα αν υπάρχει περίπτωση για αφοπλισμό της Κρήτης και η απάντηση ήταν: να αφοπλίσουν όλη την Κρήτη δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει ποτέ. Κάποια πιστόλια να βρούνε, κάποιοι που έχουν πιστόλια να μπορέσουν να χαμηλώσουν ένα ποσοστό, αλλά ποτέ δεν θα μπορέσουν να το αφοπλίσουν. Έχω μπερδευτεί. Αν με ρωτήσεις τώρα ποια είναι η γνώμη μου για όλο αυτό, θα σου πω ναι. Συμφωνώ να ρίξεις πιστολιές στο γάμο του παιδιού σου και στη βάφτιση του εγγονιού σου. Συμφωνώ να εκδηλώσεις έτσι τη χαρά σου, αρκεί όλο αυτό να γίνεται με όσο το δυνατόν περισσότερη ασφάλεια και να μείνει στα πλαίσια της χαράς και όχι στο όνομα του ετήμου να καλύπτονται από κάτω παράνομες πράξεις, όπως προστασίες μαγαζιών και διακίνηση ναρκωτικών, από μεμονωμένα άτομα που αποτελούν μειοψηφία. Πως τραγουδώ κι οπλοφορώ, με έχουν στη μαύρη λίστα, με έχουν στη μαύρη λίστα. Λιράρης λέει δεν προβλέπεται να οπλοφορεί στην πίστα. Έλα, έλα. Ανάσταση πάμε, έλα. Πως τραγουδώ κι οπλοφορώ, το έχουνε κάνει θέμα και οι εκαμίτες με κοιτούν μαγριεμένο βλέμμα.